Σήμερα γιορτάζουμε την ημέρα ασφάλισης. Σήμερα γιορτάζουμε ασφαλώς. Είμαστε όλοι προσκεκλημένοι της Ένωσης Ασφαλιστικών Εταιριών Ελλάδας. Αυτό που γίνεται σήμερα εδώ είναι για το κέντρο αστέγων και γίνεται υπό την αιγίδα του Δήμου Αθηναίων. Το δεσιμπελόμετρο έσπασε με τη βοήθεια των ΡΕΚ, της Ντέμις αλλά και της Σάγια. Οι εθελοντές του ΚΙΑΔΑ ήταν εδώ κοντά μας και βοήθησαν πάρα πολύ για το Κέντρο Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων που κάνει τρομερή δουλειά για τους άστεγους της Αθήνας. Μην ξεχνάτε, ζούμε ασφαλώς!